Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μαγειρικό επεισόδιο. Σε αυτό το επεισόδιο θα φτιάξουμε μια βάρκα. Αλλά τι βάρκα? Μια βάρκα από κολοκύθι. Ένα τραγανό κολοκυθάκι βάρκα. Θα κάνουμε μία με δύο γεμίσεις για να γεμίσουμε τις βάρκες μας. Η μία γέμιση θα είναι κιμάς, μυρωδικά και μπεσαμέλ και η άλλη γέμιση θα είναι μανιτάρια με τυρί, κρέμα, επικάλυψη. Πάμε να δούμε πώς γίνεται, να περάσουμε στα υλικά μας. Ακολουθεί κάρτα με τα υλικά για τις δύο γεμίσεις και φυσικά για την προετοιμασία που χρειάζεται το κολοκυθάκι. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την προετοιμασία για το κολοκυθάκια μας. Θα πάρουμε το κολοκυθάκι, θα κόψουμε τις άκρες και θα ξεκινήσουμε, θα το κόψουμε στα δύο πολύ προσεκτικά, στη μέση. Οπότε τώρα θα προσπαθήσουμε να αφαιρέσουμε το εσωτερικό. Αφαιρούμε το εσωτερικό με ένα κουτάλι, με ένα εργαλείο, τέλος πάντων, να δούμε ποιο μας βολεύει, χωρίς να κάνουμε ζημιά στα άκρα. Εγώ βρήκα αυτό με τα παγωτά, δεν ξέρω αν με βολεύει. Δεν θέλουμε να χαλάσουμε το εξωτερικό, θέλουμε να κρατήσουμε έτσι ένα λεπτό στρώμα γύρω γύρω από το κολοκυθάκι. Με προσοχή, πολύ προσοχή, θα αφαιρέσω το εσωτερικό ώστε να αφήσω ένα λεπτό ήχωμα, χωρίς να κόψω και το κολοκύθι φυσικά. Οπότε εδώ θέλει λίγο τέχνη. Έκοψα και ένα κομμάτι τείχου, δεν πειράζει. Θέλουμε αυτό το αποτέλεσμα, αυτό το πάχος εδώ, περίπου έτσι. Εντάξει, αυτό περίπου το αποτέλεσμα. Ετοιμάζουμε λοιπόν όλα τα υπόλοιπα κολοκυθάκια. Αφού πάρουμε χαρτί κουζίνας και τα στεγνώσουμε πάρα πολύ καλά, γιατί δεν θέλουμε υγρασία καθόλου. Δεν θέλουμε να έχει καθόλου υγρασία, γιατί θα μπει σε κουλκούτι και σε καυτό λάδι. Για να γίνει η βάση στις οποίες επάνω θα βάλουμε τη γέμισή μας και θα πετύχει, πιστεύω, η συνταγή θα είναι πολύ ωραία. Οπότε στεγνώνουμε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, την έμπνευση για το κολοκυθάκι βάρκα την πήρα από τα τάκος. Ήθελα να είναι τέτοιου τύπου το εξωτερικό μας, το σαντουιτσάκι μας, να είναι τύπου τάκος. Οπότε σκέφτηκα τι μοιάζει σε τάκος το κολοκυθάκι. Το κολοκυθάκι βάρκα. Τραγανό κολοκυθάκι βάρκα. Οπότε κόβουμε το αφαιρούμε τη γέμιση. Θα κάνουμε τώρα, θα ετοιμάσουμε τις δύο γεμίσεις μας και θα πιστεύω θα γίνουν τέλεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για τα υλικά μας θα χρειαστούμε ψιλοκομμένο σκόρδο, κρεμμύδι ψιλοκομμένο, λίγο 2-3 κόκκους μπαχάρι, ψιλοκομμένη ντομάτα, φρέσκο ή ακόμα και σκόνη θυμάρι ή ακόμα και ξερό θυμάρι, κρέμα τυριού, ψιλοκομμένο σε κύβους μανιτάρι, κιμάς, τα κολοκυθάκια μας στεγνά σε βάρκα, αλάτι, κανέλα, πιπέρι και λίγο μπούμαρο. Και φυσικά τη γέμιση μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε από το κολοκυθάκι που έχουμε καθαρίσει, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε μία εκ των δύο γεμίσεις. Και φυσικά τα υλικά μας για την μπεσαμέλ εδώ, για να φτιάξουμε την μπεσαμέλ. Στο τέλος θα κάνουμε μια πάρα πολύ απλή μπεσαμέλ, όχι με τον κανονικό τρόπο. Τα παιδιά μου δεν το τρώνε με βούτυρο, θα το κάνουμε με λάδι, με ελαιόλαδο, οπότε θα βγει πολύ απαλή και δροσερή για να τη φάνε και τα παιδιά. Έτσι την προτιμούμε εμείς. Θα κάνουμε δηλαδή μια παραλλαγή της κλασικής μπεσαμέλ. Αυτά
Πάμε να δούμε τη διαδικασία. Ένα μυστικό για τα κολοκυθάκια, για να μην έχουν υγρά κατά την ώρα της βύθισης του στο κουρκούτι και στο τηγάνι, αλατίζουμε την εσωτερική πλευρά με αλάτι και τα γυρνάμε ανάποδα. Αλατίζουμε την εσωτερική πλευρά με αλάτι, τα γυρνάμε ανάποδα. Αλατίζουμε την εσωτερική πλευρά με αλάτι, τα γυρνάμε ανάποδα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα εξαφανιστούν τα υγρά τους. Θα περιμένουμε λίγο, αλλά το αποτέλεσμα πιστεύω να μας δικαιώσει. Μείνετε ως το τέλος να παρακολουθήσετε τη γευσηγνωσία και πείτε μας κάτω στα σχόλια αν δοκιμάσατε τη συνταγή ή σας άρεσε το αποτέλεσμα. Κάνουμε τη γέμιση μανιτάρι με κρέμα τυριού. Σε ένα τηγανάκι βάζουμε ελαιόλαδο, προσθέτουμε κυβάκια μανιτάρι, αρχίσουμε να τα σοτάρουμε μέχρι να μαλακώσουν. Βάζουμε αλάτι, πιπέρι, συμπληρώνουμε λίγο κρεμμυδάκι, ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι, συμπληρώνουμε φρέσκο θυμάρι, και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και λίγη από τη γέμιση που έχουμε από τα κολοκυθάκια, αφού σοταριστούν αρκετά αυτά εδώ. Προσθέτουμε και λίγο τα κολοκυθάκια μας, να ψηθούν και αυτά. Αφήνετε για 2 λεπτά να σοταριστούν μέχρι να φύγουν λίγο τα υγρά από το κολοκυθάκι. Προσθέτουμε λίγο θυμάρι ακόμα στο τέλος και είμαστε έτοιμοι. Σοτάρουμε ελαφρώς, η πρώτη γέμιση είναι έτοιμη. Αφαιρούμε στο πιάτο, η πρώτη γέμιση με κρέμα τυριού και μανιτάρι είναι έτοιμη. Τώρα, για το επόμενο, και όλη τη γέμιση έτοιμη. Το επόμενο πιάτο βάζουμε ελαιόλαδο. Ξεχάσαμε στην προηγούμενη γέμιση το σκόρδο, το σοτάρουμε ελαφρώς και το συμπληρώνουμε στη γέμισή μας για να πάρει τη φοβερή γεύση. Οπότε συμπληρώσαμε το σκόρδο μας. Γίναμε τη δεύτερη γέμιση, βάζουμε τα κομματάκια του κιμά μας. Το κρεμμύδι, την ντομάτα, σκόρδο, κανέλα, λίγο κανέλα, ανακατεύουμε, συμπληρώνουμε με λίγο χυμό ντομάτας και ρίχνουμε και 5 κόκκους μπαχάρι. Ανακατεύουμε, βάζουμε σιγανή φωτιά, λίγο να βγάλει τα ζουμάκια του και είναι έτοιμη και αυτή η σώση. Μόνο μας λείπει η μπεσαμέλα από πάνω για τρεσάρισμα και τέλος. Με 1,5 κουταλιά ζαχαρίτσα από πάνω για να δώσουμε μια έξτρα γλύκα, εκτός από την κανέλα. Οπότε αφήνουμε λίγο να βράσει για 5 λεπτά, να εξαρνηθούν τα ζουμάκια και η γέμιση είναι έτοιμη. Ήρθε η ώρα να κάνουμε την μπεσαμέλ. Σε ένα κατσαρολάκι ρίχνουμε ένα ποτήρι γάλα. Στο μπλέντερ θα αναμίξουμε μισό ποτήρι γάλα, ένα αυγό και λίγο αλεύρι, μισό φλιτσάνι αλεύρι. Δίνουμε το καπάκι στο blender, μπλεντάρουμε και ρίχνουμε το μείγμα στο χλιαρό γάλα που έχει αρχίσει και ζεσταίνεται.
Συμπληρώνουμε με λίγες κουταλιές ελαιόλαδο και ανακατεύουμε μέχρι το μείγμα να ομογενοποιηθεί. Ανακατεύουμε το μείγμα μέχρι να ομογενοποιηθεί και να αρχίσει να πίζει. Συμπληρώνουμε λίγο αλάτι και πιπέρι, ξαναανακατεύουμε για λίγο ακόμα μέχρι να πάρει την επιθυμητή μας υφή. Η μπεσαμέλ είναι έτοιμη και την αφήνουμε στην άκρη. Για το κουρκούτι, σε ένα μπολάκι βάζουμε λίγο αλεύρι, λίγο corn flour, παγωμένο νερό βρύσης ή σόδα. Ανακατεύουμε σε ένα μπολ μέχρι να πάρει την ωραία υφή που θέλουμε. Δοκιμάζουμε το λάδι αν έχει κάψει με μερικές σταγόνες, αν τσιρτσιρίζουν. Οπότε το λάδι μας είναι έτοιμο. Βουτάμε τα κολοκυθάκια μας μέσα στο κουρκούτι και τα βάζουμε όμορφα μέσα στο λάδι. Αναποδογυρίζουμε ανατακτά χρονικά διαστήματα μέχρι να ροδοκοκκινήσουν και από τις δύο μεριές. Οπότε και είναι έτοιμα και αφαιρούμε σε χαρτί κουζίνας. Τα κολοκυθάκια μας είναι έτοιμα μετά από 5 λεπτά. Κοιτάξτε εδώ. Και τα αφαιρούμε. Θέλουμε αυτή την υφή. Θέλετε να δείτε τα πρώτα που βγάλαμε. Η υφή είναι αυτή εδώ. Γρατσανιστή. Θα μπει και λίγο στο φούρνο με τις γεμίσεις και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αφού τα βάζουμε μέσα στο κουρκούτι μας και φύγουν οι περίσσιες, τα τοποθετούμε μέσα στο τηγάνι μας. Τα αφήνουμε για 5 λεπτά να τηγανιστούν, να πάρουν ωραίο χρωματάκι και μετά τα βγάζουμε για να είμαστε έτοιμοι για να βάλουμε τις γεμίσεις και να τα βάλουμε 5-10 λεπτά στο φούρνο για να απογειωθεί η γεύση τους. Αυτή είναι η υφή που θέλουμε για τα κολοκυθάκια μας μετά το τηγάνισμα. Ξεκινάμε τη διαδικασία του γεμίσματος. Βάζουμε την πρώτη γέμιση που είναι το μείγμα του κιμά με την μπεσαμέλ, απλώνουμε την μπεσαμέλ πάνω από τη βάρκα, ξαναγεμίζουμε το δεύτερο κολοκυθάκι με τη γέμιση κιμά, απλώνουμε την μπεσαμέλ, γέμιση κρέμα τυριού με μανιτάρι και φρέσκο θυμάρι, κρέμα τυριού στο τέστο πάνω, γεμίζουμε το δεύτερο κολοκυθάκι, μανιτάρι, κρέμα τυρί, έτοιμο. Συνεχίζουμε τη διαδικασία μέχρι να γεμίσουμε το ταψάκι μας. Έχουμε βάλει τα βαρκάκια μας με γέμιση κιμά και μπεσαμέλ, τα 4 βαρκάκια, και άλλα 4 βαρκάκια τα έχουμε κάνει με γέμιση μανιτάρι και κρέμα τυριού. Αφού τα βάλουμε στο ταψάκι μας με λαδόκολλα, τοποθετούμε στο φούρνο για 10 λεπτά στον αέρα στους 200 βαθμούς. Μετά από 10 λεπτά τα βγάλαμε το ταψάκι μας, είναι έτοιμα να μπουν στο πιατάκι για να σερβιριστούν για τη γευσηγνωσία. Κοιτάξτε έτσι χρώμα, σε προδιαθέτει να φας. Λοιπόν, να τα βγάλουμε προσεκτικά ένα-ένα. Κάνουμε πρώτα κολοκύθι με μανιτάρι. Αυτό είναι το κολοκυθάκι με την μπεσαμέλ και τον κιμά. Αυτό είναι το κολοκύθι. Αυτό εδώ είναι το τελευταίο. Το γυρίσω αλλιώς. Είναι το κολοκύθι κιμά μπεσαμέλ. Λοιπόν, νομίζω η εικόνα μιλάει από μόνη της. Θα κάνουμε τα υπόλοιπα σε λίγο. Ήθελαν 10 λεπτά να ψηθούν, να ψηθεί η μπεσαμέλ.
τελικές πινελιές πριν τα φάμε περνάμε λίγο λαδάκι και λίγο ελαιόλαδο. Λίγο αλατάκι πάνω στο πιάτο και είναι έτοιμα. Πάμε για γευσηγνωσία. Φίλες και φίλοι, λοιπόν, ήρθε επιτέλους η ώρα να κάνουμε τη γευσηγνωσία. Δεν ξέρω με τι να πρωτοξεκινήσω. Θα ξεκινήσω με αυτό εδώ με κιμά και μπεσαμέλ τη γέμιση. Λοιπόν, είναι τέλειο. Είναι τέλειο, λοιπόν. Δοκιμάζω λίγο. Πω, παιδιά, είναι φανταστικό. Η γεύση είναι τέλεια. Το κολοκυθάκι τραγανό στην αρχή, έχει ψηθεί μετά λίγο στο φούρνο για να ψηθεί η μπεσαμέλ. Δεν ξέρω, κοιτάξτε, δεν ξέρω με τι να ξεκινήσω. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε τη γέμιση. Η μπουκιά είναι πραγματικά είναι μπουκιά και σχόριο που λέμε. Πραγματικά ήταν τόσο λαχταριστό όσο το έβλεπα και στη συνταγή να γίνεται. Κοιτάξτε εδώ, το κολοκυθάκι είναι τόσο όσο. Δηλαδή πιστεύω ότι δεν έχω λόγια, πραγματικά, παιδιά. Δοκιμάστε το, πείτε μου κάτω στα σχόλια αν σας άρεσε. Νομίζω θα ξετρελαθείτε. Η συνταγή είναι φανταστική. Η Κωνσταντίνα ανυπομονεί να αφήσει την κάμερα για να πλακώσει το ταψάκι. Είναι καταπληκτικό. Θα κάνω και μία δοκιμή για να μην κάνουμε το χρόνο σας. Από το κομμάτι με το μανιτάρι και την κρέμα τυριού φαίνεται υπέροχο. Θα κόψουμε έτσι μια ωραία βαθιά μπουκίτσα. Κοιτάξτε, θα μου πέσει. Παιδιά, ο άνηθος λέω. Συγγνώμη, έχω χάσει τα λόγια μου. Το φρέσκο θυμάρι, το φρέσκο σκάει στη γλώσσα, σκάει στη γεύση με την κρέμα τυριού και το κολοκύθι. Και πραγματικά είναι απίστευτος. Έχουμε γίνει και χάλια, δεν πειράζει. Πώς άλλος θα το ευχαριστηθεί σε ένα καλό φαΐ. Είναι απίστευτος ο συνδυασμός των γεύσεων που σκάνε στο στόμα. Δηλαδή και οι δύο εκδοχές έχουν κάτι να δώσουν. Φίλες και φίλοι, να μην περιαυτολογούμε. Φιλιά πολλά, much love. Ελπίζω να δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή. Είναι και να σας πετύχει όπως πέτυχε σε εμάς. Να την ευχαριστηθείτε και γράψτε κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας. Να είστε καλά. Φιλιά πολλά. Τα λέμε στο επόμενο. Thanks for watching.
subscribe our channel. Honestino.